Και σήμερα 20 Μαΐου αναχωρούμε από το Τάλα Μαρίν και φεύγουμε για την Ελλάδα. Σε εύχομαι Γιάννη να πας στο καλό, ευχαριστούμε πολύ, μας έφερες και εύχομαι με το καλό να ξανασμίξουμε. Καλό να πάτε Θανάση, καλό ταξίδι και χαιρετισμούς στους γονείς σας όλους. Καλό Θανάση, καλό ταξίδι και με καλό να μας έρθείτε. Καλό ταξίδι και με καλό να μας έρθείτε. Ο φίλος σου Γιάννης Κορπουλίδης. Αεροπλάνο κοντά στους μηχανικούς για ένα ενθύμητο. Πες κάτι. Πες κάτι. Τι, ό,τι θέλεις. Would you like to make to say something in English? Just to remember anything. Anything you like. What's your name? What's your name, Jim? Jim. James. Hi, Jim. What's your name? Marina. Paulina. Okay. For you too. It's good. Just to remember. Just to remember, you know. Εδώ είμαστε νησιά στην Γερμανία. Όπως βλέπετε και εσείς είναι πάρα πολύ πρασινάδα. Εδώ πέρα είμαστε όλα οι θείες και οι θείοι εδώ πέρα την Ελλάδα. Είναι και ο εδώ πέρα τώρα θα πάμε να δούμε σε λίγο το θέατρο. Το θέατρο του Επιδαύρου. Ακόμη πρώτη φορά ερχόμαστε εδώ πέρα. Ντρέπεται να έρθει. Ντρέπεται να έρθει. Υπάρχουν πάρα πολλοί κόσμος, κούρσες. Μίλα! Ναι, νερό. Έχουμε και τη γιαγιά εδώ πέρα. Άντε, λέτε τίποτα. Εδώ πέρα υπάρχουν πάρα πολλοί ξένοι.
Επίσης και τροχονόμοι που πίνουν νερό, όπως βλέπετε και εσείς. Εδώ η γιαγιά μπροστά μας με τη τσάντα κάθεται και κάθεται. Πάμε προς στο αρχαίο, πάμε στο θέατρο τώρα, προχωρούμε προς το θέατρο. Εδώ πέρα όλοι οι θύγνες κάνανε και τι είναι το ιερό του αρχαίου Ασκληπιού. Όπως βλέπετε και εσείς είναι πάρα πολλοί κόσμος. Σήμερα έχει πάρα πολύ μεγάλη κίνηση. Πάρα πολύ μεγάλη. Εδώ πέρα ο Θείας και Θείοι βγάζουν τα εισιτήρια. Όπως βλέπετε είναι και η χωροφυλακή μας. Εδώ πέρα όπως βλέπετε είναι εδώ πέρα Θείες και Θείοι είναι στάθμισης αυτοκινήτων. Πολλά τουριστικά αυτοκίνητα, κούρσες και άλλα. Εδώ είναι μια βρύση που πίνουν οι άνθρωποι νερό. Εδώ χάμω λίγο και το χάμω. Καθίσματα. Όμορφο που είναι. Κάτω κάθονται όλοι οι επίσημοι και πάνω οι άνθρωποι. Σε λίγο, κάτι σε 9 η ώρα θα μπούμε μέσα. Έχουν μαζευτεί κιόλας άνθρωποι. Αστυνομικοί, αστυνομικίνες, γύρω. Χωρίς να μιλάμε. Δουλεύει ρούλιο και σε παίρνω και καταϊδρωμένον. Ίδρωσες να βγάλεις το υπόλοιπο και βγάλω εγώ αυτό το. Εδώ μας έχει σφάξει το κατσικάκι το γάλακτος και ετοιμαζόμαστε για σούβλα. Τι να πω, έλα. Έλα εσύ, τι να πω, άλλο. Γιάννη, Σοφία, εδώ να δεις η αδερφή σου. Σφάζει τα ζωντανά χωρίς να φοβάται. Το μαχαίρι βλέπεις, στο στόμα το έχει. Έχουμε το Παναγί στη μέση. Υποκόναμε την επωνή της, ο γαμπρός της, ο παππούς, η γιαγιά, η Δήμητρα, τα αγαπημένα μας πρόσωπα. Μάλιστα. Και έχουμε και την ύφη μας, την ανυψονύφη. Αυτός που μας παίρνει τώρα. Έλα, μίλα εσύ. Περιμένουμε εσένα τώρα, Αντώνη. Το μόνο που θέλω να δω την Ανθούλα και εσένα. Να έρθεις, να γνωρίσουμε και το δικό σου το παιδί. Ρε Παπαγωνάσου, τώρα και εσύ εδώ να είμαι. Γεια σου, Ανθούλα. Καλά να μπει. Γεια σας. Γεια σας, Χαραλαπή. Γεια σας. Χαιρετίζουμε στον Παπάγο. Παπάγο. Τι τη λένε, Χρύσα. Γεια σου. Γεια σας, παιδιά, γεια σας. Το μόνο που θέλουμε να δούμε και εσάς να έρθείτε. Να φιλήσω στα παιδιά. Στένα. Τους Μπέχθυρο. Πες και εσύ κάποιο μου. Από την Αθήνα. Και έχω και το γαμπρό με τα παιδιά εδώ. Πες το. Και το χρόνο πρώτα ο Θεός. Γεια σου, Δανάση μου, Λεπέτη. Του χρόνου θα περιμένουμε εσάς να έρθείτε.
Αφήστε του καλέ να κάνει κάτι. Έτσι μιλά, έτσι. Παπάγου, Πιο κοντά, πιο μακριά. να δεις το ερχόμενο, να δεις το οχτάρο τραπέζι και το καναπέ το τσεμεντένιον. Να καθίσουμε να πιούμε και να γλεντήσουμε. Γεια σου Χρύσα. Είσαι Χρύσα, σαν αυτό που βλέπεις τηλεόραση, τι λέγομαι, το ξέχασα. Ποια τηλεόραση. Τηλεόραση που βλέπει. Χαρικλάκι. Στο καλό να πάτε, καλές να έχετε. Στο καλό. Καλή αντάμωση. Γεια σου Λαϊνά. Να σου μου, Καλή αντάμωση. Γεια σου Παναγία. Έτσι να μας πάει η ταινία, ξέρεις. Καλή αντάμωση. Καλή αντάμωση. Καλή αντάμωση. Καλή αντάμωση. Γεια σας, γεια σας. Γεια σου Δημήτρη, γεια σου. Γεια σου Θανάσιμο, γεια σου. Καλή αντάμωση. Γεια σας, καλή αντάμωση. Πάλι θα ξαναρθούμε στην Ελλάδα, περάσαμε πολύ ωραία. Όχι τώρα το έκλεισε. Φτάνει Κώστα. Αντώνη, Παπάγο, Χρύσα, Ανθούλα. Πάνω στο τραπέζι το οχτάρο καθίμε στο όρθι στην αυλή, στο μπροστινό μέρος, στο γήπεδο μέσα. Έχουμε και τον κονάκι μας αγκαλιά. Και σας περιμένουμε να έρθετε το καλοκαίρι το 78. Περιμένουμε εσάς να δούμε το. Το Θεό Ιαχωβάς και με το Θεό. Ο Θεός ο Ιαχωβά, Θεός να σας. Γεια σας και καλή αντάμωση. Γεια σου, γεια. Με το Ιαχωβάς είπες. Πάει ρε Κώστα. Εδώ κοντεύουμε να είμαστε στην Αίγινα. Εδώ πήγαινε σχολείο η Κατερίνα. Τώρα η Κατερίνα θα πάει δεύτερη γυμνασίου. Εδώ είμαστε στην Ελλάδα, στην Αίγινα. Εδώ πήγαινε η Κατερίνα στο σχολείο. Τώρα θα πάει Δευτέρα γυμνασίου. Είμαστε στο λιμάνι της Αιγίνης. Ταξιδεύουμε για Πειραιά. Φτάσαμε στο λιμάνι της Μυτιλήνης. Τζίμι! Τζίμι! Έλα, πες του εσύ τίποτα. Τι να πω. Πες ότι ήρθαμε στο λιμάνι της Μυτιλήνης, τώρα θα βγούμε έξω πάμε στο τέλος. Εσύ να το πεις, έλα Τζίμι. Πες ήρθαμε και στο λιμάνι της Μυτιλήνης. Κάμα. Εδώ είναι ο κήπος της Μυτιλήνης, η παιδική χαρά. Αυτή την ώρα είναι ζέστη.
Ο τόπος βράζει. Αυτή τη στιγμή κάνουν τα παιδιά της Πέτρας εξετάσεις. Είναι η τελευταία χρονιά το Κώστα. Βγάζει το σχολείο, το δημοτικό και μελετάμε να πάει στο γυμνάσιο. Γι' αυτό ήρθαμε. Μίλαγε τώρα κοκκονατέρ. Ναι, παίρνουμε. Ναι. Γυμναστικές επιδείξεις. Και την τελευταία χρονιά και μετά θα πάμε στο... Έκλεισε το περίπτωμα για να δω τα παιδιά του σχολείου. Βρισκόμαστε πάνω στην Ακρόπολη. Κάτι λέγω.
Η ελληνική σημαία είναι αυτή που επί Γερμανών την είχε κατεβάσει κάτω οι Εγγλέζους. Απέναντι είναι ο Λυκαβητός και συνέχεια όλη η Αθήνα. Αυτές εδώ απέναντι είναι οι Καριάτιδες. Τις έχουν σκεπασμένες για να τις προφυλάξουν από την κακοκαιρία.